Ανεργία, ανεργία, ανεργία. Αλήθεια, τι σηματοδοτεί η ανεργία σε μια χώρα? Τι σημαίνει ανεργία εκτός από κάποιες κότες που δουλεύουν με σκυμμένο το κεφάλι, από το φόβο μη τους απολύσει, από την απλήρωτη κατ' ουσίαν εργασία τους, το αφεντικό, και κάποιες άλλες κότες που περιμένουν έξω από την εταιρεία γεμάτη τατουάζ, αλυσίδες, μαγιά, έτοιμοι να ορμήξουν μέσα και να γλύψουν από πάνω μέχρι κάτω το αφεντικό, μπας και τους πάρει στη δουλειά. Στη χώρα μας σήμερα το ποσοστό ανέργων έχει ξεπεράσει αυτό των εργαζόμενων. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό άρα? Δύο πράγματα μπορεί να συμβαίνουν. Ασχέτως από παρολογίες περί χρηματοπιστωτικής κρίσης, που αν έχεις πετάξει σαν τη γη από πάνω και την πας μια βόλτα στον Ατλαντικό, μη σου αρχίσει να ακούει punk rock για να μας ρίχνουν λάσπη στα μάτια. Ή στην Ελλάδα υπάρχουν περισσότεροι εργαζόμενοι από όσους χρειάζεται η χώρα, δηλαδή κάποιες μανάδες δεν έπρεπε να γεννήσουν τα παιδιά που γεννήσανε, ή στην Ελλάδα δεν υπάρχουν και δεν ανοίγουν δουλειές, οπότε ο κόσμος που πλαισιώνει τις θέσεις εργασίας είναι πολύ περιορισμένος. Μπορεί όμως να συμβαίνουν και τα δύο. Το μόνο σίγουρο είναι πως οι διάπηδες πολιτικοί μας, παρέα με τους φασίστες πολιτικούς μας και τους σταλινικούς πολιτικούς μας και δίπλα με τους ρόζα αριστερούς πολιτικούς μας, καλοπερνάνε. Και φυσικά ούτε αυτοί ούτε και τα παιδιά τους θα πεινάσουν ποτέ. Για τους υπόλοιπους, αν ζητήσετε μια συμβουλή από επίσημα ζήμη, αυτή θα είναι η εξής: καλά να πάθετε που υπάρχετε.